欧洲热浪袭来，希腊野火肆虐，就连民宅都难以幸免。Το συναίσθημα ήταν τρομακτικό. Να βλέπεις να καπνίζουν τα πάντα και να βλέπεις τη φωτιά να έχει περάσει και να μην μπορεί κανείς να κάνει κάτι. 民众说起来实在好无奈。12号，希腊首都雅典近郊遭到野火肆虐，四处浓烟笼罩，当地下令疏散居民3万人以上，许多人只能眼睁睁看着家园陷入火海。Να ξεκινήσω ότι δεν πιστεύαμε ότι θα έρθει η φωτιά μέχρι εδώ. Από εκεί που ξεκίνησε είναι πάρα πολύ μακριά, περίπου μισή ώρα με αυτοκίνητο. Και όμως ήρθε, ήταν πάρα πολύ γρήγορη, πάρα πολύ αέρας. 因为热浪与强风加剧野火扩散，超过4万公顷土地被火舌吞没，更距离雅典仅仅14公里。希腊年年有野火，但这是最接近首都的一次。所幸风力减弱，才让火势得以被控制。Now, firefighters in Greece say they have made progress containing a wildfire that was approaching the capital, Athens. This fire started Sunday and spread rapidly, burning homes, businesses, and leaving at least one person dead. 随着地球暖化，热浪成为欧洲不得不面对的问题。根据巴塞隆纳全球健康研究院数据估计，在全球最热的一年2023年，欧洲有超过47000人死于高温，而这一切都是因为人类排放过多温室气体。地球暖化不断增强，若是各国不减碳，恐怕真的会让热死不只是形容词。三立新闻参谋庭报道。